Ολυμπιακοί Αγώνες. Το μεγαλύτερο γεγονός στην ελληνική αρχαιότητα. Κάθε 4 χρόνια, αθλητές από όλο τον ελληνικό κόσμο συγκεντρώνονταν και αγωνίζονταν για την τιμή και τη δόξα, τη δική τους και της πόλης τους. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες ήταν ανδρική υπόθεση, αφού είχε σαν σκοπό την αντικατάσταση του πολέμου με την ευγενή άμυλα. Έτσι, μόνο οι άντρες είχαν δικαίωμα στη συμμετοχή και στην παρακολούθησή τους. Λένε όμως ότι δεν παραβρέθηκε ποτέ καμία γυναίκα, εκτός από μία, την Καλυπάτηρα, που άλλοι τη λέγανε και Φερενίκη. Είχε μεταμφιεστεί σε άντρα γυμναστή για να παρακολουθήσει το γιο της, τον Πισίδωρο. Δεν ήταν η πρώτη φορά που θα ένιωθε περήφανη, αφού και τα δυο της αδέλφια, αλλά και ο άντρας της, ήταν Ολυμπιονίκες. Αλλά τώρα ήταν ο ίδιος της ο γιος, ο Πισίδωρος. Οι αγώνες άρχισαν και η Καλυπάτηρα είχε αγωνία. Ο Πισίδωρος αγωνιζόταν με δύναμη, θάρρος και βάζοντας τον καλύτερο εαυτό του, νίκησε. Τότε η Καλυπάτηρα δεν άντεξε. Πήδηξε στο εσωτερικό του σταδίου από το περίφραγμα. Ο χιτώνας της πιάστηκε στο φράχτη και αποκαλύφθηκε ότι ήταν γυναίκα. Ο κόσμος έμεινε άφωνος. Πώς μια γυναίκα βρέθηκε εδώ, αναρωτιόντουσαν. Την άφησαν όμως ατιμόρυτη, επειδή εκτός από σύζυγος και αδελφή Ολυμπιονικών, ήταν πια και μητέρα Ολυμπιονίκη. Από τότε όμως ψηφίστηκε νόμος όλοι οι γυμναστές να μπαίνουν γυμνοί στο στάδιο.